Πάμε έτοιμοι. Ο ένα είπαμε έχει πλάτη το κάστρο. Άστο 2. Όπλισμα 2 και αλλάζω πόδι. Και ποτά πάμε γιατί μακριά έχει. Άστο 2, όπλισμα 2, συστή. Ένα. Δύο. Μεμοβόρα σιγά σιγά, Ένα. Τρίκης όμως. Έτοιμος την υποβόρα. Δύο. Άστο 2, άστο, συστή καλά με το πίσω. 1-2-1. Σιγά το πόδι. Ένα. Μπουμ, έτσι. Δύο. Ένα. Έτσι, μπράβο. Πάμε Μητσό. Δύο. Έτσι. Κεφαλάκι, να στο γρήγορη. Άστο, τριπτή, πατάω, άστο, 2 τριπτή. Ένα. Άστο, τριπτή, άστο, 2 τριπτή. Δύο. Έτσι, μπράβο, κίνηση. Τριπτή με το μπροστά, 2 άστο, τριπτή με το πίσω. Ένα. Έτσι. Πάμε το ίδιο. Οι άλλοι. Δύο. Αλλάζω. Έτσι. Πάμε το ίδιο. Ένα. Μπουμ. Πάμε το ίδιο. Οι άλλοι. Δύο. Άστο 2, αλλάζω πόδι. Τελειώσαμε. 4 χέρια. Άστο 2, αλλάζω πόδι. Ένα. Δύο. Θα το πετάξεις από κάτω, σιγά σιγά. Ένα. Δύο. Φέρει, θα σου γύσεις.